Θα είναι έναντι του ανταγωνισμού καλύτερα προετοιμασμένος. Υπάρχουν όμως και μαθητές που έχουν διπλό άγχος, γιατί δίνουν για δεύτερη φορά. Το μεγαλύτερο άγχος είναι μήπως δεν τα πάω καλά και θα είναι η δεύτερη φορά που δεν θα έχω περάσει τη σχολή που θέλω. Τελευταία εβδομάδα και οι επαναλήψεις και τα τεστ μαζί με τη σωστή μεθοδολογία διαβάσματος είναι απαραίτητα για την καλύτερη απόδοση των μαθητών. Θα προσπαθήσω να δώσω λίγο έμφαση σε πιο δύσκολα μαθήματα, όπως μαθηματικά και φυσική, λίγο παραπάνω, και ειδικά σε σημεία τα οποία δεν νομίζω ότι δυσκολεύομαι λίγο περισσότερο. Δηλαδή, ό,τι φοβάμαι θα το κοιτάξω λίγο περισσότερο. Την ημέρα των εξετάσεων, οι μαθητές θα πρέπει να είναι ήρεμοι, να προσέξουν πολύ καλά την εκφώνηση των θεμάτων και να μην ξεχνάνε πως όταν τελειώσει ένα μάθημα, ακόμη και αν δεν τα πήγαν όπως περίμεναν, να στοχεύσουν για το επόμενο. Δεν χρειάζεται γονείς και παιδιά, μιλάω για τους γονείς των υποψηφίων, να κάνουν ένα καταλογισμό και έναν απολογισμό του τι έχει γίνει τώρα. Είναι αυτό που λέω κλασικά, ότι ταμείο κάνουμε μετά τις εξετάσεις. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά χρειάζονται συμπαράσταση, χρειάζονται κατανόηση, χρειάζονται σωστή και καλή διατροφή και φυσικά καλό και άφθονο ύπνο. Θα πρέπει να αφιερώσουν 45 λεπτά περίπου σε κάθε θέμα και μετά στο τέλος να έχουν και λίγο χρόνο για έλεγχο. Το κάθε θέμα πιάνει από 25%, άρα θα πρέπει να ασχοληθούν με όλα. Θα ασχοληθούν πρώτα με αυτό που ξέρουν καλύτερα, ώστε να γεμίζουν το γραπτό και να συγκεντρώνουν μονάδες. Έτσι θα αυξάνεται και αυτοπεποίθηση. Οι υποψήφοι θα πρέπει να ενημερωθούν εγκαίρως για το εξεταστικό κέντρο στο οποίο θα διαγωνιστούν, καθώς έχουν μειωθεί κατά 30%. Για το λόγο αυτό, οι εξετάσεις θα ξεκινήσουν στις 8.30 και όχι στις 8, όπως πραγματοποιούνταν όλα αυτά τα χρόνια. Οι μαθητές δεν φαίνεται να προβληματίζονται για τις αλλαγές που γίνονται φέτος, καθώς όπως τονίζουν, θέλουν πρώτα να τελειώσουμε το κομμάτι των εξετάσεων και ύστερα θα ασχοληθούν με τη συμπλήρωση των μηχανογραφικών. Εγώ καλά ακόμα δεν έχω επιλέξει ότι τις σχολές θα βάλω. Πιστεύω ότι μετά, αφού δώσουμε εκτελεία στην Πανελλήνιες, θα έχω το χρόνο να το ψάξω και να παρακολουθήσω. Αναμένεται και η ανακοίνωση του αριθμού των εισακτέων στις σχολές. Σύμφωνα με στελέχη του Υπουργείου Παιδείας, δεν αποκλείεται να μειωθούν οι αριθμοί των εισακτέων τουλάχιστον κατά 5 με 6.000. Στείλτε μας